Και γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα άλλο νέο χριστιανικό βίντεο και σήμερα θα μιλήσουμε για τον Άγιο Θεοχάρη, τον νεομάρτυρα και νεοπολίτη. Ο Άγιος γεννήθηκε γύρω το 18ο αιώνα και έμεινε πολύ ορφανός από νεαρή ηλικία και οι γονείς του. Και τότε οι Τούρκοι τον συνέλαβαν και τότε είδε τη χάρη που είχε ο δικαστής και γι' αυτό ήθελε να τον παντρέψει με την κόρη του και συμφώνησε και η γυναίκα του δικαστή. Και τότε όμως ο Άγιος αρνήθηκε γιατί είχε μόνο για πατέρα και τον Κύριο, και μετά αυτός πήγε στη φυλακή και εκεί έμεινε με νηστεία και με ελάχιστο νερό. Αλλά πριν πάει φυλακή ο Άγιος πήγε στον Άγιο Γεώργιο τον Νεοπολίτη και ιερομάρτυρα, που εκεί εξομολογήθηκε και μετάλαβε των αχράντων μυστηρίων, που εκεί μετά πήγε στη φυλακή και έμεινε με ελάχιστο νερό και χωρίς φαγητό, προσευχόμενος. Και μετά τον ρώτησε πάλι ο δικαστής, τίποτα πάλι. Εγώ, λέει, το Χριστό μου αγαπώ και χριστιανός θα πεθάνω. Πάλι έμεινε στη φυλακή, που μέχρι έφτασε να μαρτυρήσει ο Άγιος. Διέταξε τότε ο δικαστής να τον βάλουν πάνω σε ένα άλογο, να τον δέσουν, να τον βγάλουν πιο έξω από τη Νεάπολη, που εκεί το περπατούσε και λίγο εκεί κάτω από μια λεύκη τον λιθοβόλησαν, αλλά αυτός έμεινε με καρτερία, που μέχρι τον έδεσαν με ένα σκοινί και το έδεσαν στη λεύκη που ήταν στο λαιμό του και τον κρέμασαν. Ήταν μόλις 20 Αυγούστου του 1740 που ο Άγιος μαρτύρησε για την πίστη του στον Θεό με αγάπη Χριστού Δημήτρης.